Η μάγισσα που μισούσε τα κάλαντα. Μια φορά και έναν καιρό, σε έναν ψηλό πύργο, ζούσε η Φρικαντέλα, μια κακιά μάγισσα που μισούσε ό,τι καλό υπήρχε στον κόσμο, αλλά περισσότερο απεχθανόταν τα κάλαντα. Δηλαδή, στο σπίτι της δεν υπήρχαν μπουκαλάκια, υπήρχαν μόνο μπουκακάκια. Δεν πήγαινε ποτέ εκδρομή στα καλάβρητα, πήγαινε μόνο στα κακάβρητα. Και δεν χόρευε ποτέ καλαματιανό, χόρευε μόνο κακαματιανό. Η φουσκόπιτά μου θα είναι τέλεια. Ντιν νταν, χτύπησε η πόρτα. Ποιος με ενοχλεί πρωί-πρωί? Να τα πούμε, να τα πούμε! Όχι, σκουπιδένια, σκουπιδόπεδα, φύγετε από εδώ. Σε παρακαλούμε! Όχι. Εμείς θα τα πούμε κι αν σου αρέσει. Μην τολμήσετε, θα σας μαζέψω. Αρχιμηνιά και αρχιχρόνια. Συνεχίστε, μισό λεπτό να βρω το ραβδί μου. Και θα δείτε. Αχ, όχι, μη μας μαγέψεις. Άμπρα κατάμπρα τα σκουπιδένια σκουπιδόπεδα να γίνουν αγελάδες. Αρχή μου και αρχή μου. Χαχα, τα κατάφερα. Τώρα δεν μπορείτε να πείτε τα κάλαντα, αλλά για να διασκεδάσω θα σας μεταμορφώσω σε κατσίκια. Χαχα. Αρχή μπεμπέ και αρχή μπεμπέ. Αυτό γινόταν σχεδόν όλο το βράδυ, ώσπου η Φρικαντέλα κουράστηκε, σταμάτησε να τους μαγεύει και τους έδωσε πίσω τις φωνές τους. Θα σου τραγουδήσουμε όλα τα κάλαντα της Ελλάδας για να δεις την ομορφιά των τραγουδιών αυτών. Εντάξει. Αρχιμηνιά και αρχιχρόνια, ψηλή μου δέντρο λιβάνια. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου, για να τε δείτε. Ώσπου τελείωσαν όλα τα κάλαντα της Ελλάδας. Αυτά ήταν τα κάλαντα, Φρικαντέλα. Σου άρεσαν? Αυτά ήταν μόνο. Όχι, υπάρχουν εκατοντάδες από όλο τον κόσμο. Αχ, ζαλίστηκα, μπείτε τα κι αυτά. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año, felicidad! Μετά από τόσο κάλαντα, η μάγισσα άρχισε να τραγουδάει και αυτή μαζί με τα παιδιά. Είχε ξεχάσει πόσο πολύ τα μισούσε. Όλα που τα κάλαντα τελείωσαν. Ο ήλιος άρχισε να ανεβαίνει στον ουρανό και η Φρικαντέλα αποχαιρέτησε τα παιδιά. Τους είπε να γυρίσουν στους γονείς τους για να μην ανησυχούν. Ελάτε αύριο να με δείτε, θα σας έχω μια έκπληξη. Εντάξει, Φρικαντέλα, τις είπαν και έφυγαν. Τέλος.